Κύριε Χουζούρη, καλό μεσημέρι. Καλή Σαρακοστή. Επίσης και από μένα καλή Σαρακοστή και καλό μεσημέρι στους ακροατές σας. Πάρα πολύς ο κόσμος χθες στην Κόρονο, νομίζω πρώτη φορά είδα τόσο πολύ κόσμο καθαρά Δευτέρα στο χωριό. Ναι, όντως είχε πολύ κόσμο παρά ότι έκανε κρύο στην ορεινή Νάξο. Ήταν η μοναδική μέρα στο δεκαήμερο που πέρασε τόσο κρύο. Εν τούτης είχαμε πάρα πολύ κόσμο και ότι έμαθα είχε κατέβει πολλής κόσμος. Δηλαδή με έπιαναν πολλοί άνθρωποι, ακόμη από τη Γερμανία, από τον Καναδά και ήσαν για τριήμερο στην Άξο. Και ήταν εξετρελαμένοι οι άνθρωποι. Ναι, ναι. Είναι πολύ θετικό, ο καιρός ο καλός βοήθησε σε αυτό και στην Κόρονο. Δεν μπορώ να πω ότι είχε ιδιαίτερο κρύο γιατί ήμουν και εγώ εχθές εκεί. Μην ξεχνάτε ότι είναι μήνας Μάρτης και το μήνα Μάρτη έχουμε κρύα, αλλά ο καιρός ήταν ανοιξιάτικος. Σίγουρα, αλλά το βράδυ πρέπει να σας δυσκόλεψε λίγο, όταν έφυγε ο ήλιος. Και το πρωί, μην ξεχνάτε ότι εδώ είχαμε ξεκινήσει από το πρωί εμείς από τις 9 η ώρα, καθώς και το Action 24 στις 9 η ώρα και το Open στις 11 είχε, οπότε το είχαμε εδώ και με πλάνα, οπότε καταλαβαίνετε το πρωί είχε κρύο. Μετά τις 12 κάπως μαλάκος, έτσι, και τι μία στους 13 βαθμούς, δεν ήταν παραπάνω. Ναι, ναι. Παρ' όλα αυτά είχε όρεξη ο κόσμος, πολύ νεολαία, φυσικά όχι νεολαία ντόπια, γιατί η νεολαία ντόπια έχουμε πολλούς λίγους. Είχαν έρθει για να περάσουν τις διακοπές τους το τριήμερο αυτό στην Άξο. Ναι, αλλά και η Κόρονος προσέλκυσε κόσμο με το δρόμενο που πιστεύω ότι το 90% ήταν εκτός Νάξου, αυτοί που ήσαν στην Άξο, στην Κόρονο. Ναι. Είχαμε πάρα πολλοί ξένους, πάρα πολλούς. Ήταν πολύ όμορφη και η εκδήλωσή σας πάντως, πέρασαν όλοι πολύ ωραία. Έτσι μου είπαν ότι πέρασαν πολύ ωραία. Το δυστύχημα είναι ότι δεν έχουμε νέους στα ορεινά χωριά. Εμείς μεγαλώνουμε και δεν ξέρω, μάλιστα έκανα κάλεσμα στους νέους να ασχοληθούν με τα κοινά, με όλα τα δρόμενα και ακόμη και στα κοινά πολιτικά και στα πολιτιστικά, γιατί πρέπει να πάρουν την τύχη στα χέρια τους. Δεν μπορούμε εμείς, έχουμε κάπως μεγαλώσει, οπότε πρέπει να μας αντικαταστήσουν σιγά σιγά. Και καλό και από αυτό το βήμα τη νεολαία να ασχοληθεί. Οι δουλειές τους δεν τελειώνουν ποτέ και οπότε πρέπει να κάνουν και λίγο χώρο για τα κοινά. Είναι προς το συμφέρον τους. Ναι, να δίνετε λίγο ζωντάνια στα χωριά, να δίνετε λίγο ζωντάνια στα ορεινά χωριά της Νάξου και στα πιο απομακρυσμένα εδώ που τα λέμε και τα συζητάμε. Και είναι θετικό το γεγονός ότι ξεκινάει ο κόσμος και έρχεται στην Κόρονο, στην Κομνιακή αυτές τις ημέρες. Βεβαίως, αλλά παίζει πολύ σημαντικό ρόλο όμως και οι σύλλογοι και εσείς που διοργανώνετε αυτές τις εκδηλώσεις με τσαμπούνες, με τουμπάκια. Είδα χορέψατε και το χορό πως το τρίβουν το πιπέρι που ήταν πάρα πολύ ωραίο. Εγώ δεν το είχα ξαναδεί προσωπικά. Και άλλα θα κάναμε, αλλά δεν είχαμε άτομα. Δηλαδή έχουμε πάρα πολλά παραδοσιακά και δεν μπορούμε να τα υλοποιήσουμε. Είναι δύσκολα γιατί λίγοι άνθρωποι δεν μπορούν να κάνουν πολύ μεγάλο καλό αποτέλεσμα. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, βοηθάνε οι άνθρωποι, δεν μπορώ να πω το αντίθετο, αλλά είναι λίγοι στην ορεινή Νάξο, είναι μεγάλοι άνθρωποι περισσότεροι, οπότε καταλαβαίνετε είναι δύσκολα. Ενώ θα πρέπει εδώ σίγουρα όλοι οι φορείς να το δούμε σε παναξιακή βάση, δηλαδή και ο ιδιωτικός τομέας, τα τουριστικά καταλύματα, οι ξενοδόχοι της εστίασης από κοινού να προσφέρουν και οικονομικά, γιατί είναι προς το συμφέρον όλων. Έτσι, δηλαδή ο κόσμος αυτός που έρχεται μπορεί εμείς από εμάς να έφαγαν τσάμπα που λέμε στην καθομιλουμένη, αλλά έμειναν σε ξενοδοχεία, νοικιάσαν αυτοκίνητα, μπήκαν σε εστιατόρια και έτσι ο Δήμος δεν βοηθάει, δεν στηρίζει αυτές τις διοργανώσεις, τις εκδηλώσεις? Νομίζω ότι στηρίζει. Φέτος από ό,τι έμαθα, δεν ξέρω, δεν είχε προϋπολογισμό και δεν ακόμη ήταν νέοι οι αντιδήμαρχοι, οι αρμόδιοι. Εντάξει, και δηλαδή θέλει βοήθεια. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν έχει και προϋπολογισμό ο Δήμος ακόμη. Δεν έχουμε από μόνοι μας χρήματα εντονωνόντων και ευτυχώς υπάρχουν και κάποιοι χορηγοί όπως η ΕΑΣ, ας πούμε, όπως εδώ υπάρχει ένας
Κορονιδιάτης Μαντιλαράς Δημήτρης, χρειάζεται να το λέω, γιατί κάθε χρόνο μας χορηγεί ό,τι μπορεί από προϊόντα του Ιφαντή. Κάνω διαφήμιση, αλλά αυτή είναι αλήθεια. Θα πρέπει να λέμε την αλήθεια. Για όσους βοηθάνε να υπάρχουν και παραδείγματα προς μίμηση και από τους άλλους, είτε ιδιωτικό τομέας είναι αυτός, είτε κοινοπραξίες, οτιδήποτε φορείς να συμμετέχουν, γιατί το αποτέλεσμα συμφέρει όλους. Έτσι. Και είναι πολύ καλό, γιατί ξεκινάει ο τουρισμός από πολύ νωρίς, όπως τα δρόμενα της Νάξου, ας πούμε, της χώρας. Είναι κάτι που πλέον γίνεται επισκέψιμο από όλη την Ελλάδα. Έτσι είναι, έτσι είναι. Διότι είναι ένα προϊόν που δεν το βρίσκουν. Πρέπει να οργανωθούμε όλοι μαζί, και συζητούσα πριν και με τον κύριο Καλκάνη, που είναι ο πρόεδρος εκεί του Αθλητικού Μορφωτικού Συλλόγου Φιλωτίου, όπου στο παρελθόν έκαναν σύμπραξη τα χωριά, Κορδελάτη και Κουδουνάτη, ας πούμε, μαζί στο Φιλότη. Ακριβώς. Θα μπορούσατε να την εξετάσετε και αυτή τη λύση, να κάνετε εκδηλώσεις από κοινού. Και μάλλον θα γίνει και αυτό, θα γίνει. Αλλά αυτά θέλει το χρόνο τους, βέβαια, αλλά θέλει πρώτα απ' όλα ανθρώπους. Ανθρώπους, δηλαδή πιστέψτε με ότι εμείς έχουμε ένα σύλλογο που θα έχουμε εκλογές τον Ιούνιο, και δεν ξέρω αν πούμε ότι δεν θα συμμετέχουμε, εσείς, δύσκολα να φοβάμαι ότι θα κλείσει. Μάλιστα. Εγώ γιατί τώρα και με τις αρμοδιότητες του Προέδρου έχω περισσότερες και θα δυσκολεύομαι να ανταποκριθώ. Δηλαδή κάνω υπέρβαση για να τα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Γιατί εδώ δεν έχουμε χώρους και κάθε τι που κάνουμε για να κρατήσουμε την παράδοση, που είναι πολύ παράδοση σε πολιτισμό, έχουμε όλα τα ορεινά χωριά, και κάτω. Το θέμα είναι όπως πρέπει για να τον συντηρήσουμε, να έχουμε ανθρώπους. Αλλιώς χωρίς ανθρώπους, οι άνθρωποι κάνουν τις εκδηλώσεις, οι άνθρωποι μεταφέρουν και τον πολιτισμό να το μάθουν και οι νεότεροι, θα είναι δουλειά. Δηλαδή τους εκλιπαρώ, ας το πούμε, από αυτό το βήμα, ότι θα πρέπει να συμμετέχουν όλοι, για να μάθουν προφανώς και οι νέοι να μεταβιβάσουν πάλι στα παιδιά τους. Όπως εμείς τα έθιμα που έχουμε χάσει πάρα πολλά επεισόδια κι εμείς, έτσι, προσπαθούμε και από αυτά που θυμόμαστε, από αυτά που διαβάζουμε και ρωτούμε τους παλιούς, για να τα μεταφέρουμε κι εμείς στους νέους. Αυτό πρέπει να γίνεται από όλους. Η Νάξος έχει πολλά να δείξει. Τα ορεινά χωριά επίσης ακόμη περισσότερα. Θα το πω τώρα, είναι ευκαιρία με το θέμα του Σμυριγλού, των ορυχείων, του εναερίου, όλα αυτά, αν αξιοποιηθούν, ο τουρισμός θα επεκταθεί όλο το χρόνο. Δεν είναι μόνο η παράδοση, έχουμε και άλλα πράγματα που κοιμώνται. Έχουμε θησαυρούς που πρέπει να τους αναδείξουμε. Δεν πάει. Και φυσικά εδώ, μια που πήρε το κουβεντιάσαμε και τον Δήμαρχο το θέμα των ορυχείων, θα πρέπει τώρα δεν θα υπάρχει δικαιολογία να μπει σε πρόγραμμα, όπως είχε μπει παλιά και ένα μέρος του έχει κάπως φτιαχτεί, να συνεχιστεί και να αξιοποιηθεί. Να είναι δηλαδή επισκέψιμα προς τον τουρίστα. Εγώ πιστεύω ότι μπορεί η ορεινή Νάξος να ανακάμψει και να έχει περισσότερο ανάπτυξη. Και να φέρει πίσω τον κόσμο, κάποιο κόσμο της. Ακριβώς. Εγώ το πιστεύω ακράδαντα, διότι εάν από τον τουρισμό που είναι η βιομηχανία μας αναπτυχθεί και στα ορεινά χωριά, σίγουρα θα έρθουν και νέοι να μένουν για να ανταπεξέλθουν και στη ζήτηση που αρχίζει να υπάρχει. Πριν 5 χρόνια δεν υπήρχε δωμάτιο εδώ που να νοικιάζεται. Και τώρα έχει στην Κόρονο 40 νοικιαζόμενα δωμάτια. Άρα ανεβαίνει και η ορεινή Νάξος, αλλά μπορώ να σας πω τα περισσότερα νοικιαζόμενα είναι μη κατοίκων. Των κατοίκων οι κάτοικοι έχουν πολύ λίγα. Άρα δηλαδή αν όμως επεκταθεί ο τουρισμός όλη την περίοδο, θα το σκεφτεί ο κάθε ας πούμε ο Κομιακίτης, Κορονιάτης, Αξικαδιώτης, για όλα τα χωριά που έχει φύγει και τελικά πηγαίνει και δουλεύει για να ζει, έτσι με το δούλει με το φάει, να γυρίσει πίσω, να κάνουν την υποδομή εδώ που θα μπορούν να αναπτυχθούν τα ορεινά χωριά. Έχουμε πολλά να δείξουμε. Πιστέψτε με ότι
μου δίνανε συγχαρητήρια για το χωριό. Τι ωραίο, έτσι, αλλιώς, είναι κάτι διαφορετικά τα ορεινά χωριά. Δεν είναι, δηλαδή, έχουμε κι εμείς, δεν είναι μόνο η θάλασσα. Έτσι, όχι, έχουν πολύ όμορφα τοπία, είναι γραφικά τα χωριά, είναι μια άλλη Νάξος πραγματικά που είναι υπέροχη και πανέμορφη και έχετε και τις παραλίες σας κι εσείς. Το κάθε ορεινό χωριό έχει και τις παραλίες του. Αυτό πήγα τώρα εδώ να πω. Στο Λιώνα που κάναμε δεντροφύτευση ήρθαν καμιά δεκαριά Ναξώτες που δεν είχαν πατήσει το πόδι τους και τρελαθήκανε με το Λιώνα. Βέβαια. Μάλιστα απευθείας έψαχνε να βρει οικόπεδο ή σπίτι. Του άρεσε τόσο πολύ. Λέει είναι κάτι το διαφορετικό. Δηλαδή έχει πολλά να δείξει. Μα αυτή είναι και η γοητεία της Νάξου. Αυτές οι εναλλαγές που υπάρχουν στα τοπία και στις παραλίες και τα λοιπά και είναι όλες τους πανέμορφες. Έχουμε πασφένα ακόμη παραθαλάσσια μέρη στα ορεινά χωριά. Βέβαια. Έχουμε πάρα πολύ πλούτο, αλλά θέλει ανάδειξη. Πρέπει να αναδειχθούν όλα αυτά και να σπρώξουμε λίγο τον κόσμο να έρθει προς τα πάνω για να μπορέσουν και αυτά τα χωριά. Έχουμε πολύ πολιτισμό να δείξουμε. Ας πούμε με τους κουδουνάτους. Είχαν τρελαθεί που δεν είχαμε παιδιά τους κουδουνάτους τους πραγματικούς. Έτσι, αν έχεις χρόνο να πω ας πούμε το έθιμο των κουδουνάτων. Βεβαίως, να μας πείτε δύο λόγια για τους κουδουνάτους. Επειδή ρωτούσαν γιατί είναι οι κουδουνάτοι ξένοι και το άκουσα και ανέβηκα πήρα το μεγάφωνο και είπα ας πούμε δύο πράγματα και μετά μου λέγανε μπράβο, τι ωραία. Αν το πω με πολύ λίγα λόγια, είναι ένα πανάρχαιο έθιμο που εξυπηρετούσαν τότε την ανάγκη των βοσκών να διώξουν τα κακά πνεύματα. Έτσι, μια κληρονομιά που μας ταξιδεύει στα διονυσιακά μυστήρια. Ναι. Λοιπόν, και εδώ τι έκαναν οι περισσότεροι βοσκοί που είχαμε πάρα πολύ κτηνοτροφία όπως το ξέρεις πολύ καλά, όλα τα ορεινά χωριά, οι βοσκοί ξεκουδούνιζαν τα ζώα τους, τα έφερναν στα χωριά, στα σπίτια τους. Ξεκουδούνιζαν τα ζώα, δηλαδή τους έβγαζαν τα κουδούνια που είχαν. Ακριβώς, τους έβγαζαν τα κουδούνια από το λαιμό τους, τα έφερναν στο σπίτι τους και την καθαρή Δευτέρα, έτσι, που όπως η λέξη λέει καθαρίζω, άρα με αυτό που έκαναν, δηλαδή τι έκαναν το πρωί, έσυαν τα κουδούνια τους, όλα τα έβγαζαν από τις κουδουνίστρες. Η κουδουνίστρα είναι αυτό το δερμάτινο που πιάνει το λαιμό του ζώου για να στηρίζεται το κουδούνι. Εδώ αυτό το έθιμο το είχαν. Αλλού στο Φιλότη ας πούμε δεν τα έβγαζαν. Τέλος πάντων και όλα τα κουδούνια τα σήκωναν και τα έσυαν που είχε έτσι ένα εκουφαντικό θόρυβο που σκούφαινε τα αυτιά. Για να ξορκίσουν το κακό. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν έδιωχναν τις αρρώστιες από τα ζώα. Καλά, έτσι. Μετά οι νέοι βοσκοί με τα ρούχα που φορούσαν και τα ξόραφα έβαζαν δερμάτινο την προβιά του κατσίκας στο σώμα τους και από πάνω έδαιναν τα κουδούνια γιατί όταν συγχρονίσει ο κτύπος του κουδουνιού με το κτύπο της καρδιάς μπορεί να μείνει επιτόπου ο άνθρωπος, παθαίνει καρδιακή προσβολή. Αλήθεια. Και βεβαίως. Και είναι λοιπόν η προβιά σαν μόνωση. Γι' αυτό και φορούσαν την προβιά. Έκανε μόνωση στο σώμα. Μάλιστα. Βεβαίως. Οι απεραφίτες φορούσαν τις κάπες. Ναι, βέβαια. Έτσι. Και από πάνω έβαζαν τα κουδούνια. Δεν είναι τυχαίο. Δηλαδή είναι κάποια μυστικά. Οι παλιοί λοιπόν ήξεραν και ακόμη και συγχρόνιζαν, τα βάζαμε τέτοια σειρά που συγχρόνιζαν τα κουδούνια. Όπως και στα ζώα. Δηλαδή επιλέγουν σε ποιο ζώο θα βάλουν το μεγαλύτερο κουδούνι με τον καλύτερο ήχο που είναι ο αρχηγός. Έτσι και αυτά λοιπόν είναι έθιμα, εγώ τα πρόλαβα και τρελαινόμαστε που βλέπαμε τους κουδουνάτους. Ναι. Είναι κάτι το ωραίο. Κάποιοι πάνε και βλέπουν. Η Απίραθος το έχει αυτό με τους κουδουνάτους που φεύγει ο κόσμος και πάει να δει τους κουδουνάτους. Έτσι. Δηλαδή έχουμε πολλά πράγματα να δείξουμε όπως είδες πώς το τρίβουν το πιπέρι, όπως έχουν κι άλλα πράγματα, κι άλλα, έτσι, αθυρόστομα, πολλά σόκι, δηλαδή πάρα πολλά. Τα οποία όμως για να τα αναδείξεις θέλεις ανθρώπους. Φυσικά χρειάζονται άνθρωποι και θα πρέπει οι νέοι να δείξουν αυτό το ενδιαφέρον για να συνεχίσουν όλη αυτή την παράδοση και να την εμπλουτίσουν και με άλλα
ήθη και έθιμα τα οποία είναι πλούσια η Νάξο. Ακριβώς, το ξαναλέω, έχουμε πάρα πολλά να δείξουμε όλο το χρόνο, έτσι. Όλο το χρόνο. Βλέπετε τώρα τα παιδιά αποξενώνονται με τα κινητά. Χάνουν την ομαδικότητά τους, την κοινωνικότητά τους. Απομονώνονται στον εαυτό τους και όχι παραπέρα. Και με συνέπεια όλα αυτά που ακούμε στις ειδήσεις συνέχεια, το bullying να κάνει το ένα παιδί στο άλλο, τη διαφορά, αν έχει κάποιος ένα διαφορετικό τρόπο ζωής, να το κοροϊδεύουν. Όλα αυτά όμως εξαλείφονται με με τα παραδοσιακά παιχνίδια που φτιάχνω κάθε χρόνο. Θα μπορούσα πολύ ωραίες εκδηλώσεις και αυτές, πολύ ωραίες. Αυτά όλα πρέπει να κάτσουμε οι φορείς να τα κουβεντιάσουμε, να μεταδώσει ο ένας στον άλλο τι έχει κάποιος στον άλλο που δεν το έχει. Πρέπει να δουλέψουμε και πέρα από το χρήμα και για τα παιδιά μας. Έτσι, δηλαδή ο πολιτισμός δεν είναι μόνο να δουλεύουμε όλοι να δείξουμε στο ξένο. Στα παιδιά μας τι θα δείξουμε? Ναι. Δεν πρέπει να κοιτάξουμε, τα παιδιά μας είναι ο πλούτος. Ο πλούτος και η συνέχεια της ζωής του ανθρώπου είναι το παιδί. Φυσικά. Πρέπει λοιπόν μέσα από τον πολιτισμό να κοιτάξουμε και τα παιδιά. Και έχουμε λοιπόν παράδοση για να διδάξουμε στα παιδιά μας. Εμείς είχαμε κινητά ή οτιδήποτε παιχνίδια. Όχι, με βέβαια. τα παιχνίδια τα παραδοσιακά παίζαμε. Όλα αυτά ακόμη και στα σχολεία. Εγώ εδώ έχω προτείνει στους δασκάλους και σε άλλα χωριά να με φωνάζουν την ώρα του γυμναστή που κάνουν γυμναστική. Να δείξουν χορό καταρχήν, να ξέρουν τους χορούς τους δικούς μας. Βλέπουν, δηλαδή, εγώ βλέπω 10 άνθρωποι μου είπανε θα μου δείξεις πόσο χορεύετε τη βλάχα. Τι ωραία βλάχα είναι αυτή. Δηλαδή θέλω να πω, θα πρέπει να κοιτάξουμε να κάνουμε σεμινάρια στα παιδιά για όλα αυτά. Βέβαια, να τα προσελκύσουμε στην... Αυτά όλα όμως δεν γίνονται μόνα τους. Από μόνοι τους, εντάξει, τυχαία, αν έχει τον μπαμπά του, τη μαμά του να χορεύει, αν δεν τον έχει όμως, δεν προχωράει. Ακόμη και η τσαμπούνα, το ντουμπάκι, την παράδοση, τι ωραία. Και όμως, εδώ τουλάχιστον στην Κόρονο δεν υπάρχει παιδί που να παίζει τσαμπούνα και ντουμπάκι. Αν ξέρω το Φιλότη, δεν ξέρω, σε κάποια χωριά μεμονωμένα. Έτσι, όλα αυτά λοιπόν πρέπει εμείς οι φορείς να μπορέσουμε με τη βοήθεια την οικονομική, φυσικά, γι' αυτό είπα ότι στο παιχνίδι πρέπει να μπουν και η εστίαση και τα ξενοδοχεία από τα χρήματα που βγάζουν, ένα μέρος να πηγαίνουν για την ανάπτυξη του πολιτισμού μας. Μέσα από αυτό μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Μπορούμε να προσελκύσουμε ακόμη πολλούς ξένους. Έτσι, πέρα από την γαστρονομία, ας πούμε, που έχουμε και επάνω σε αυτό, επίσης είναι ευκαιρία τώρα, μια που μιλάμε για πολιτισμό, εάν παντρέψουμε και αυτά που παράγει η Νάξος, γιατί η παραγωγή δεν σου βγάζει οικονομικό όφελος εάν δεν έχεις οικονομικό όφελος, εάν δεν το αξιοποιήσεις σωστά. Η αξιοποίηση μπορεί να γίνει μέσα από τον τουρισμό. Πρέπει να παντρέψουμε αυτά τα δύο πράγματα. Τον πρωτογενή τομέα με τον τουρισμό. Έτσι, αυτά τα δύο, εγώ πιστεύω ότι αν σωστά δουλευτούν, να παντρευτούν αυτά τα δύο, θα έχουμε πολύ ποιοτικό τουρισμό και περισσότερο τουρισμό. Και φυσικά θα έχετε και περισσότερο χρήμα. Κύριε Γουζούρη, γιατί δεν είμαστε ένα νησί σαν τη Σαντορίνη, σαν τη Μύκονο που δεν έχουν παραγωγή ή οποιοδήποτε άλλο νησί την Πάρο. Εμείς είμαστε αγροτικοί, κτηνοτροφικοί. Έχουμε να παράξουμε. Και παίζει πολύ σημαντικό ρόλο η γαστρονομία στην προσέλκυση των τουριστών και είναι ένας από τους λόγους που έρχονται στην Άξο, η αλήθεια. Μα τι λέτε τώρα, οι τουρίστες, το νόστιμο φαγητό και τα τοπικά μας προϊόντα. Ακριβώς. Ο τουρίστας δεν έρχεται μόνο για να δει μια περιοχή. Έτσι, κάποτε είχαμε εμείς κάνει αδερφοποίηση με τον Πόχον της Γερμανίας και φιλοξενούσαμε Γερμανούς μέσα στα σπίτια μας και τρελαινόντουσαν. Δηλαδή αυτά που έχουμε εμείς δεν τα βλέπουν ούτε στον ύπνο τους. Καλά, αυτό είναι αλήθεια. Ούτε στον ύπνο τους. Μα γι' αυτό και δηλαδή έχουμε κάτι που δεν το έχουν οι Βόρειοι Ευρωπαίοι. Μα πρέπει να το αναδείξουμε. Έτσι είναι. Και φυσικά έτσι θα προσελκύσουμε και νέους
να ασχοληθούν με τον αγροτοκτηνοτροφικό τομέα, εάν αυτό το αναδείξουμε και το παντρέψουμε, δηλαδή ακόμη σε συζητήσεις, να μην κάνουμε εισαγωγές κρεάτων, ας πούμε, ή οπωρολαχανικών. Ας πληρώνονται ακριβότερα για να έχουμε το παραδοσιακό. Έτσι, μέσα από αυτό, δηλαδή αν οργανωθούμε σωστά, εγώ πιστεύω ότι θα μπορούμε να ανεβάσουμε πάρα πολύ οικονομικά, και οπότε και κατ' επέκταση και τα ορεινά χωριά να ξαναγυρίσουν στον τόπο τους. Έχουμε πολλά, η ορεινή Νάξος προσφέρει πάρα πολλά, ειδικά επάνω στα φρούτα, στα δέντρα. Μπορούμε να καλλιεργούμε οτιδήποτε φιλοβόλο δέντρο, πυρηνόκαρπο, να φυτεύουμε και να έχουμε, ας πούμε, φρούτα και όχι να κάνουμε εισαγωγές. Κύριε Χουζούρη, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ που ήσασταν μαζί μας. Είναι ενδιαφέρουσα η συζήτησή μας. Θα την κρατήσουμε, θα μπορέσουμε να την κάνουμε και σε κάποια άλλη εκπομπή. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Και του χρόνου με υγεία, να έχουμε πάλι εκδηλώσεις στην Κόρονο. Επίσης χαιρετώ και τους ακροατές σας. Γεια σας.